απρόσμενη εμφάνιση του Αγίου Πνεύματος σε έναν μοναχό. Σε ένα απομονωμένο μοναστήρι, στην κορυφή ενός καταπράσινου λόφου, κατοικούσε μια ευσεβής κοινότητα μοναχών που είχαν αφιερώσει τη ζωή τους στην προσευχή, την περισυλλογή και την αναζήτηση της κοινωνίας με τον Θεό. Ανάμεσά τους ήταν και ένας νεαρός δόκιμος με το όνομα αδελφός Αμβρόσιος, ο οποίος ήταν γνωστός για τη βαθιά του πίστη και την ακλόνητη αφοσίωσή του στις διδασκαλίες της Αγίας Ορθόδοξης Εκκλησίας. Μια μέρα, καθώς ο αδελφός Αμβρόσιος διαλογιζόταν στην ησυχία του κελιού του, βίωσε μια απροσδόκητη συνάντηση με το Άγιο Πνεύμα. Το δωμάτιο γέμισε με ένα ζεστό, χρυσό φως και μια παρηγορητική παρουσία τον περιέβαλε. Πλημμυρισμένος από δέος, ο νεαρός μοναχός έπεσε στα γόνατα και έσκυψε το κεφάλι του με ευλάβεια. «Ειρήνη μαζί σου, αδελφέ Αμβρόσιε», μίλησε το Άγιο Πνεύμα, με τη φωνή του να μοιάζει με απαλό ψίθυρο που έμοιαζε να αντυχεί από όλες τις κατευθύνσεις. «Μη φοβάσαι, γιατί είμαι εδώ για να σου χαρίσω σοφία και κατανόηση». Ο αδελφός Αμβρόσιος έτρεμε από συγκίνηση και, με δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπο του, είπε «Άγιο Πνεύμα, δεν είμαι άξιος τέτοιας χάρις. Σε παρακαλώ, φώτισέ με τη σοφία σου, ώστε να υπηρετήσω καλύτερα τον Κύριο και την Εκκλησία του». Το Άγιο Πνεύμα, με την άπειρη ευσπλαχνία του, άρχισε να αποκαλύπτει στον αδελφό Αμβρόσιο τα μυστήρια της πίστης που ήταν κρυμμένα από τον κόσμο. Μίλησε για τη σημασία της ταπεινοφροσύνης, τη δύναμη της προσευχής και την ανάγκη να αγκαλιάζουμε την αγάπη του Θεού σε κάθε στιγμή, ακόμη και σε περιόδους μεγάλης δοκιμασίας. «Να θυμάσαι, παιδί μου», είπε το Άγιο Πνεύμα, «ότι ο δρόμος προς την αγιότητα είναι στρωμένος με υπομονή και επιμονή. Μην επιδιώκεις να επιτύχεις την τελειότητα με τις δικές σου δυνάμεις, αλλά αν εμπιστεύεσαι τον Κύριο, ο οποίος είναι η πηγή κάθε καλοσύνης και ελέους». Καθώς το Άγιο Πνεύμα συνέχισε να μεταδίδει τη σοφία του, η καρδιά του αδελφού Αμβρόσιου ξεχύλισε από ευγνωμοσύνη και αγάπη για τον Θεό. Ένιωσε μια βαθιά αίσθηση ειρήνης, σαν να είχε φύγει το βάρος των θνητών αγώνων του από τους ώμους του. Εκείνη τη στιγμή ήξερε ότι το Άγιο Πνεύμα είχε έρθει όχι μόνο για να τον διδάξει, αλλά και για να τον ενισχύσει και να τον καθοδηγήσει στο ταξίδι του προς την αγιότητα. Όταν η Θεία Συνάντηση τελείωσε, το χρυσό φως έσβησε από το δωμάτιο και η παρουσία του Αγίου Πνεύματος διαλύθηκε τόσο απαλά όσο είχε φτάσει. Ο αδελφός Αμβρόσιος, μεταμορφωμένος για πάντα από την εμπειρία, σηκώθηκε στα πόδια του και έφυγε από το κελί του με ανανεωμένο σκοπό και αποφασιστικότητα. Μοιράστηκε τη σοφία που είχε λάβει με τους συναδέλφους του μοναχούς, εμπνέοντάς τους να εμβαθύνουν τη δική τους πίστη και αφοσίωση στον Θεό. Και καθώς διαδόθηκε η φήμη του θαυματουργού γεγονότος, πολλοί άνθρωποι από μακριά και από παντού ήρθαν στο μοναστήρι αναζητώντας πνευματική καθοδήγηση, ελκυόμενοι από τη χάρη και την ταπεινότητα που εξέπεμπε πλέον ο αδελφός Αμβρόσιος. Η απροσδόκητη εμφάνιση του Αγίου Πνεύματος στον αδελφό Αμβρόσιο μαρτυρούσε τη δύναμη της αγάπης και του ελέους του Θεού. Χρησιμεύσε ως μαρτυρία της αλήθειας ότι, ακόμη και στα πιο ταπεινά μέρη, ο Κύριος επιδιώκει να αποκαλυφθεί σε εκείνους που τον αναζητούν ειλικρινά με αγνή και αφοσιωμένη καρδιά.